Καλησπέρα στην όμορφη την παρέα, τι κάνετε, πώς είστε? Το σημερινό βίντεο θα είναι λίγο διαφορετικό από τα άλλα, καθώς είναι χαλαρό αλλά και σοβαρό ταυτόχρονα, δεν θα έχει δηλαδή ούτε σκετσάκια ούτε κωμικά στοιχεία. Εδώ και πάρα πολύ καιρό ήθελα να μιλήσω για κάτι που έχω συνειδητοποιήσει ότι συμβαίνει στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν μεταναστεύσει από τη χώρα τους σε μια άλλη χώρα. Και δέστε την πολύ συγκεκριμένη περίπτωσή μου, τι συμβαίνει όταν μεταναστεύεις από την Ελλάδα στην Αγγλία. Εδώ και περίπου 3,5 χρόνια, πάω στα 4 τώρα, έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι είναι και αυτοί μετανάστες που ήρθαν εδώ στο Λίβερπουλ για κάποιο καιρό, μετά πήγανε πίσω στις χώρες τους, κάποιοι άλλοι πήγαν σε άλλες πόλεις και έχω μιλήσει με πάρα πολλούς από αυτούς σχετικά με το τι διαφορές έχουν βιώσει από τη στιγμή που μετανάστευσαν. Και πάνω κάτω οι περισσότεροι έλεγαν αυτά που θα προσθέσω κι εγώ εδώ, σε αυτό το βίντεο. Και πάλι πριν μπω στο κυρίως θέμα, θέλω εδώ να προσθέσω πως δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο, δεν είναι μια περίπτωση που ταιριάζει σε όλους, οπότε ό,τι ακούσεις, πάρε αυτό που μπορείς. Η πρώτη μπαμ συνειδητοποίηση που έκανα όταν ήρθα εδώ στην Αγγλία πριν 3,5 χρόνια ήτανε πως εδώ πραγματικά νιώθεις ότι έχεις δικαιώματα στη δουλειά. Τι εννοώ? Ναι μεν και στην Ελλάδα αν θες πάρα πολύ θα βρεις ένα σωστό αφεντικό που θα σου δώσει συμβόλαιο, που θα σεβαστεί τα ρεπό σου, τις άδειές σου κτλ. Αυτό όμως, έτσι όπως το περιγράφω, καταλαβαίνεις ότι είναι λίγο η εξαίρεση, ειδικά εάν δεν είσαι στο δημόσιο. Εδώ όμως, σε κάθε επάγγελμα που θα πας για να βρεις μια εργασία ώστε να πληρώνεις τους λογαριασμούς σου, τέλος πάντων, και να έχεις ζωή, ξέρεις από την αρχή ότι έχεις δικαιώματα. Σου είναι ξεκάθαρο ότι ξέρεις κάτι, από τη στιγμή που θα ξεκινήσεις να δουλεύεις για εμάς, θα έχεις τόσες μέρες άδεια, αυτό είναι το συμβολαιό σου, αυτά θα παίρνεις την ώρα, θα σου πληρώνουμε υπερορίες. Είναι τελείως ξεκάθαρο το ότι αν έχεις κάποιο πρόβλημα μέσα στη δουλειά θα πας εκεί να απευθυνθείς. Αν δεν μπορείς να το λύσεις αυτό μαζί μας, μπορείς να πας σε κάποιον ανώτερο φορέα και να μας αναφέρεις. Δηλαδή είναι πολύ ξεκάθαροι με το τι προσφέρουνε και το τι περιμένουν να τους δώσεις εσύ σε αντάλλαγμα. Και επίσης εδώ στη δουλειά οι άνθρωποι, ναι μεν θα δουλέψουν, θα βρεις και πολλοί δουλευτεράδες ανθρώπους, θα βρεις και τους τεμπελίδες όπως σε όλες τις δουλειές παντού στον κόσμο. Εδώ είναι λίγο το ότι, εντάξει, θα κάνω τώρα τη δουλειά μου, τάδε ώρα έχω το διάλειμμα μου, δεν με ενδιαφέρει εάν πέσουν πυρηνικά έξω, θα κάνω το καλύτερο που μπορώ, σε πολλές περιπτώσεις ίσα ίσα που θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι μπορώ. 6 ώρα είναι που τελειώνει η δουλειά μου, εντάξει, 6 και 1, εγώ έχω βγει έξω από την πόρτα, πάω σπίτι μου. Στην Ελλάδα, ρε παιδί μου, υπάρχει αυτό το άγχος, το ότι ναι, να τα προλάβουμε όλα και πώς θα τα κάνουμε αυτό και εκείνο και ο πελάτης και τι θα πει και το αφεντικό και θα κάνω υπερορία και... Νομίζω ότι στην Ελλάδα είμαστε λίγο το άκρος αντίθετο, που θέλουμε να τα κάνουμε όλα στον υπερβολικό βαθμό. Και αυτό καταλαβαίνω από πού έρχεται, γιατί περάσαμε οικονομική κρίση. Η Ελλάδα ποτέ δεν υπήρξε ποτέ σε περίοδο ησυχίας. Κάποιο πόλεμο θα είχε, κάποια οικονομική κρίση, κάποια πείνα. Οπότε οι άνθρωποι πάντα κουβαλούσαν αυτό το στοιχείο του ότι να δουλέψω, να βγάλω λεφτά, να είμαι ενεργό μέλος της κοινωνίας, να μην βαρύνω τους γονείς μου. Υπάρχει αυτό το άγχος, δηλαδή είναι κατάλοιπο από όλες τις κακουχίες και τα άγχη που έρχονται από εξωτερικούς παράγοντες. Εδώ απ' την άλλη, επειδή οι άνθρωποι δεν έχουν βιώσει κάτι τέτοιο, ειδικά εδώ στην Αγγλία που ήταν πάντα οι κατακτητές και όχι οι υπόδουλοι, είναι λίγο αυτό που λέμε τα ζώα μου αργά. Όχι πάντα, ξαναλέω. Αλλά δεν υπάρχει αυτό το άγχος και θα πιάσει και κουβέντα για το αγόρι σου με τη μάνατζερ, θα στείλεις και το μήνυμα όσο δουλεύεις, δεν σε νοιάζει κιόλας άμα είχες πιει το προηγούμενο βράδυ και ξερνάς σήμερα και απλά θα πάρεις τηλέφωνο το αφεντικό σου να πεις είμαι άρρωστος ενώ δεν είσαι, χαλαρά. Αλλά παρόλα αυτά πάλι θα νιώθεις άγχος για τη δουλειά σου, με κάποιο περίεργο τρόπο. Το δεύτερο πράγμα που παρατήρησα λίγους μήνες μετά από τη μετανάστευσή μου εδώ ήταν ότι ο κόσμος δεν νοιάζεται για το πώς θα βγεις έξω, τι θα φορέσεις, με ποιον θα είσαι χέρι-χέρι, τι θέλεις να γίνεις, θες να γίνεις αστροναύτης.
τέλεια. Είσαι γυναίκα απάντρευτη με παιδί και χωρίς άντρα ή γκόμενο ή το οτιδήποτε, τέλεια. Θέλεις να πάει να γίνεις τραγουδίστρια, τέλεια. Πηγαίνεις έξω με ρούχα που θεωρούνται προκλητικά, μπράβο, δεν νοιάστηκε κανένας. Και αυτό νομίζω έχει να κάνει με το πόσο μεγάλη είναι αυτή η χώρα. Ειδικά εδώ η Αγγλία έχει περίπου 60 εκατομμύρια κόσμο. Οπότε όσο μεγαλώνει ο πληθυσμός σε μια χώρα, τόσο πιο αποξενωμένοι είμαστε. Το οποίο έχει κάποια καλά σε κάποιους τομείς και έχει και κάποια κακά σε κάποιους τομείς, αλλά στη συγκεκριμένη περίσταση που λέω είναι ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα και χωρίς κριτική από τον περίγυρό σου. Εννοείται πως θα υπάρξουν κάποια βλέμματα, εννοείται πως ο καθένας θα βγάλει μια άποψη ό,τι και αν είσαι, ό,τι και αν φοράς, είτε κάνεις το σωστό ή όχι, απλά δεν θα το δείξει εδώ κανένας. Και εδώ πέρα οι άνθρωποι φαίνεται ότι έχουν ανοιχτά μυαλά και δεν αναφέρουμε μόνο στην νεότερη γενιά, αλλά και για τους ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, οι οποίοι πραγματικά δεν τους νοιάζει για το πώς θα ντυθείς για να πας για ένα καφέ. Γιατί ξέρουν ότι στην τελική δεν τους αφορά, δεν τους επηρεάζει. Αντιθέτως όμως, θυμάμαι όταν ήμουν στην Ελλάδα και στην Κρήτη και στο Βόλο όταν έμενα, αλλά κυρίως στην Κρήτη, και αυτό δεν μου αρέσει που το λέω, είναι ότι όταν πηγαίναμε για καφέ, ποτό, το οτιδήποτε, υπάρχει ένα φαινόμενο, το ότι περπατάς για να πας να βρεις, ξέρω εγώ, μια καφετέρια και νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε πασαρέλα. Και αυτό συμβαίνει γιατί ο κόσμος τον ενδιαφέρει πάρα πολύ τι θα φορέσεις, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ με τι χρώματα έχει συνδυάσει τα ρούχα σου, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο αν φαίνεται λίγο παραπάνω δέρμα από το σώμα σου. Και υπάρχει και η κριτική, το ότι κοίτα πως ντύθηκε αυτή, καλά έτσι βγήκε, καλά δεν τρέπεται λίγο. Γι' αυτό η αλήθεια είναι ότι το έχω βιώσει πιο πολύ στην Κρήτη από ότι στο Βόλο. Βέβαια και στο Βόλο που είναι μικρότερη πόλη, εννοείται πως θα υπάρχει αυτή η κριτική, αλλά όχι τόσο. Βέβαια οι άνθρωποι αυτοί που το κάνουν αυτό, ίσως να μην το κάνουν πάντα κακία, απλά επειδή δεν ξέρουν ότι αυτό που κάνουν είναι κακό και ότι στην τελική δεν τους αφορά το πώς δίνει το καθένας. Και αυτό τώρα που ανέφερα, το ότι ο κόσμος αλήθεια δεν τον νοιάζει αν τα μαλλιά σου είναι μπλε, αν είναι ροζ, αν έχεις 500 τρύπες στην μούρη σου, αν φοράς see-through και φαίνονται όλα από μέσα. Δεν του νοιάζει επίσης γιατί ακριβώς αυτό που είπα πριν, ότι είναι μεγάλος ο πληθυσμός, οπότε αποξενώνεται ο καθένας και ο καθένας κοιτάει τον εαυτό του. Το οποίο σε κάποιες περιπτώσεις, όπως είπα, είναι καλό, σε κάποιες άλλες περιπτώσεις είναι και λίγο κακό, γιατί το τρίτο πράγμα που έχω παρατηρήσει εδώ είναι ότι οι άνθρωποι είναι λίγο πιο μοναχικοί. Έχω παρατηρήσει πως εδώ οι άνθρωποι θα βγουν με τον οποιοδήποτε, ενώ στην Ελλάδα που είναι πιο μικρός ο πληθυσμός και φοβόμαστε να βγούμε με τον οποιοδήποτε, θα βγούμε μόνο με τους οικείους μας, θα βγούμε μόνο με τους καλούς μας φίλους, κυρίως, δεν ξέρω τι ισχύει για την κάθε περίπτωση. Εδώ πέρα θα βγουν όλοι με όλους, κυρίως θα βγεις με ανθρώπους από τη δουλειά σου, γιατί δεν έχεις κάποια άλλη επιλογή, νιώθεις μόνος σου, θεωρείται πως όσο περισσότερους ανθρώπους έχεις γύρω στη ζωή σου, τόσο το καλύτερο, είσαι πιο καταξιωμένος. Ναι, αυτό νομίζω βασίζεται στη μοναχικότητα που μπορεί να βιώσει κανένας εδώ. Αλλά παρόλα αυτά, παρόλο που ο καθένας βγαίνει εδώ με τον καθένα χωρίς να έχει ιδιαίτερο δέσιμο και χωρίς να είναι καρδιακοί φίλοι, όταν θα βγουν έξω εδώ οι άνθρωποι είναι ή όλα ή τίποτα. Αυτό το χαλαρό ποτό, άντε να πάμε έξω να τσιμπήσουμε κάτι και να πιούμε λίγο, δεν υπάρχει. Μετά τις 12 εδώ πέρα ο κόσμος ξεκινάει και πίνει σοβαρά. Αυτό που υπάρχει στα μάλια που βλέπουμε και πολλές φορές δεν μας αρέσει εμάς τους Έλληνες, εδώ αυτό γίνεται κάθε Σαββατοκύριακο και κυρίως εδώ στο Λίβερπουλ, δεν ξέρω τι γίνεται σε άλλες πόλεις, αλλά εδώ στο Λίβερπουλ κάθε Σαββατοκύριακο, ειδικά όταν ο καιρός είναι καλός, ο κόσμος θα βγει. Μετά η τέταρτη διαφορά για την οποία και ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο, παρατηρείς διαφορετικές κουλτούρες όταν μεταναστεύεις. Δεν μπορώ να μιλήσω για το τι συμβαίνει σε άλλες χώρες, αλλά μπορώ να μιλήσω για το τι συμβαίνει στην Αγγλία. Και αυτό το έχω παρατηρήσει ως άνθρωπος που έχει μεταναστεύσει από Ελλάδα. Επειδή ακριβώς εδώ ο πληθυσμός είναι μεγάλος, θα δεις τα πάντα. Και με την καλή την έννοια και με την κακή την έννοια. Αλλά ας επικεντρωθούμε στην καλή την έννοια αυτή τη στιγμή. Αυτό που παρατήρησα και αλήθεια το αγαπώ αυτό το χαρακτηριστικό εδώ στην Αγγλία, είναι ότι υπάρχει πολυπλοκότητα. Υπάρχει διαφορετικότητα ανάμεσα στους ανθρώπους,
αλλά δεν νιώθεις ότι δεν ανήκεις. Δεν θα νιώσεις τόσο ρατσισμό όσο θα ένιωθες στην Ελλάδα, για παράδειγμα. Και θα περιγράψω μια πάρα πολύ συγκεκριμένη σκηνή που έχω στο μυαλό μου, την οποία την έχω δει εγώ προσωπικά σε πάρκο της Αγγλίας. Είχαμε πάει με το αγόρι μου σε ένα πάρκο για να λιαστούμε, γιατί είχε πολύ καλή μέρα, και πιο εκεί στο πάρκο ήταν 2-3 άνθρωποι οι οποίοι ήταν μουσουλμάνοι. Είχαν φέρει το πατάκι αυτό που έχουν για να προσεύχονται και προσευχόντουσαν στο πάρκο. Και πιο εκεί βρίσκονταν άλλες οικογένειες, πιο εκεί 2 γκέι ζευγάρια, ξέρω εγώ, κρατούσαν χέρι-χέρι. Και όλο αυτό συνέβαινε σε ένα πάρκο, χωρίς κανένας να νοιάζεται για το ότι υπήρχαν 2-3 μουσουλμάνοι που έκαναν την προσευχή τους, χωρίς κανένα να νοιάζεται για το ότι πιο εκεί ήταν γκέι ζευγάρια. Όλα καλά. Πάρε όλη αυτή την εικόνα που σου περιέγραψα τώρα και βάλ την σε ένα πάρκο της Ελλάδας. Θα μου πεις, δεν έχουμε πάρκα. Φαντάσου ότι έχουμε ένα πάρκο στην Ελλάδα και βάλε όλη αυτή την εικόνα έτσι όπως την περιέγραψα, αλλά δέστε με τα μάτια ενός μέσου Έλληνα. Καταρχάς την κοροϊδία που θα είχαν φάει αυτοί οι μουσουλμάνοι που τόλμησαν να προσευχηθούν σε πάρκο και τόλμησαν να προσευχηθούν και να εξασκήσουν τη θρησκεία τους σε χριστιανική ορθόδοξη χώρα. Τα σχόλια, τα βλέμματα. Μετά πάμε στους γκέι. Το σούσουρο, γιατί κρατάνε χέρι-χέρι, πώς τολμάνε. Πάλι, κοροϊδία, τα σχόλια. Ενώ το μόνο φυσιολογικό που θα μπορούσες εσύ να δεις αυτή την εικόνα ήταν μια οικογένεια εκεί πιο πέρα, ξέρω εγώ. Αυτό. Και αυτό το χαρακτηριστικό είναι τόσο ουσιώδες, γιατί μπορείς όντως να είσαι όποιος θέλεις, χωρίς να νιώθεις την κριτική του κόσμου εδώ. Το ότι κάποιος πιστεύει κάτι διαφορετικό από κάποιον άλλον δεν θεωρείται απειλή. Καταλαβαίνω ότι είσαι άλλος άνθρωπος, έρχεσαι από μια άλλη χώρα, που εκεί ίσως να έχετε διαφορετικές θρησκείες, διαφορετικά χόμπι, διαφορετικά τα πάντα. Εν τω μεταξύ, sorry παιδιά, μιλάω σαν γκόμπλιν σήμερα, δεν ξέρω τι συνέβη. Και εδώ είναι σε αυτή τη χώρα που κατάλαβα πραγματικά πως το από πού κατάγεσαι δεν έχει καμία σημασία και καμία σχέση με το τι πιστεύεις. Και αυτό δεν έχει καμία σχέση με το χρώμα του δέρματός σου. Δηλαδή, όταν θα πεις έναν μέσο Έλληνα, ο οποίος έχει άγνοια από τέτοια ζητήματα και είναι και λίγο ρατσιστής ή ρατσίστρια, αν ρωτήσεις κάποιον τέτοιο μέσο Έλληνα να σου πει ποιος είναι ένας Έλληνας τέλος πάντων, θα σου περιγράψει κάποιον ο οποίος είναι χριστιανός ορθόδοξος, λευκός. Και Έλληνας που έχει μεγαλώσει εδώ, οι γονείς του ήταν από εδώ. Αυτά τα 3 είναι τα χαρακτηριστικά. Δεν υπάρχει καμία άλλη παράμετρος σε όλα αυτά. Αν δεν έχεις αυτά τα 3, δεν είσαι Έλληνας. Ενώ εδώ, για παράδειγμα, στην Αγγλία, μπορεί για παράδειγμα να θεωρείσαι Βρετανός πολίτης, αλλά οι γονείς σου, ξέρω εγώ, να έρχονται από κάποια χώρα της Αφρικής ή από κάποια χώρα από της Ασίας, από, δεν ξέρω κι εγώ, Αραβικά Εμιράτα, το ένα τ' άλλο, αλλά να θεωρείσαι Βρετανός και εσύ ο ίδιος να θεωρείς τον εαυτό σου Βρετανό, αλλά και οι άλλοι θα σε θεωρήσουν Βρετανό. Και ο περίγυρος, ο κλασικά βρετανικός κόσμος θα σε θεωρήσει Βρετανό. Πάλι θα υπάρξει ρατσισμός, πάλι μπορεί να ακούσει σχόλια, αλλά δεν είναι τόσο έντονο όσο στην Ελλάδα. Και το ότι εδώ μπορεί να είσαι επίσημα με τον νόμο Βρετανός δεν σημαίνει ότι είσαι και καθολικός, γιατί εδώ πέρα οι περισσότεροι υποτίθεται ότι είναι καθολικοί. Μπορεί να είσαι Βρετανός και να είσαι μουσουλμάνος, μπορεί να είσαι Βρετανός και να είσαι άθεος, μπορείς να είσαι Βρετανός και να ασπάζεις τον Ινδουισμό. Ό,τι μπορεί να φανταστεί το κεφάλι σου υπάρχει εδώ και θεωρείται φυσιολογικό. Και από την άλλη, ακόμα και αν εδώ στην Αγγλία δεν θεωρηθείς Βρετανός, σαν και εμένα δηλαδή, που εγώ μετανάστευσα, δεν έχω βρετανική υπηκότητα, όλοι θα έχουν περίπου τις ίδιες προσδοκίες από εμένα και θα έχουν και τις ίδιες προσδοκίες από κάποιον άλλον που είναι Βρετανός. Δεν ξεχωρίζω εγώ από τους άλλους. Όχι πάντα, γιατί ο ρατσισμός υπάρχει, ακόμα και αν δεν είναι τόσο εμφανές. Υπάρχει και το νιώθει σε διαφορετικά επίπεδα. Αλλά φαινομενικά, εγώ δεν ξεχωρίζω από κανέναν άλλο Βρετανό εδώ.
Επίσης, πάλι σε αυτό το θέμα, εδώ πέρα, άνθρωποι που έρχονται από άλλες χώρες, που δεν μεγάλωσαν εδώ, ή πιο πολύ κυρίως είναι από αραβικές χώρες ή από Ασία, έχουν τις δικές τους επιχειρήσεις και οι άνθρωποι εδώ θα τους προσλάβουν στις δουλειές τους χωρίς ενδιασμό. Για βάλτε αυτό στην Ελλάδα. Πόσοι άνθρωποι, δεν μιλάω για Αθήνα, αλλά πόσοι άνθρωποι που είναι από το Πακιστάν, από την Ινδία ή από οποιαδήποτε χώρα έχουν δικές τους επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Πόσοι από αυτούς τους ανθρώπους δουλεύουν σε κανονικές δουλειές γραφείου, για παράδειγμα. Ναι, δεν είναι τόσο πολύ και δεν θέλω τώρα εδώ να σε κάνω να μισήσεις την Ελλάδα ή να νιώσεις αποστροφή από την Ελλάδα, γιατί πολλές φορές οι συμπεριφορές που παρατηρούνται στην Ελλάδα οι άνθρωποι δεν τις κάνουν εκούσια. Πολλές φορές γίνονται από άγνοια και άλλες φορές ξεκάθαρα από ρατσισμό. Και πάλι πάνω σε αυτό το θέμα ήθελα να δείξω το πώς έχει εμπεδοθεί στο κεφάλι μας το ότι οι γιορτές που γιορτάζουμε είναι ξεκάθαρα συνδεδεμένες με θρησκευτικές γιορτές. Για παράδειγμα, εδώ στην Αγγλία έχουν τις γιορτές τους που είναι όλα κλειστά, ξέρω εγώ, το ένα το άλλο, αλλά δεν σχετίζονται τόσο με θρησκευτικές γιορτές, γιατί εδώ η θρησκεία είναι κάτι προσωπικό, δεν είναι κάτι που θα το παρατηρήσεις στην πολιτική, στις ειδήσεις και στα πάντα που μας περιτριγυρίζουν. Στην Ελλάδα όμως δεν έχουμε πάρα πολλές γιορτές που να μην συνδέονται με κάποια θρησκευτική γιορτή. Δηλαδή, στην Ελλάδα οι άνθρωποι που δεν πιστεύουν ή πιστεύουν κάτι διαφορετικό, δεν πρέπει να γιορτάζουν. Και προηγουμένως ανέφερα πως εδώ πέρα, ό,τι κι αν είσαι, δεν ξεχωρίζεις, δεν είσαι δηλαδή εσύ και οι άλλοι οι κανονικοί. Εν μέρει, όταν είσαι μετανάστης, αυτό αλλάζει λίγο. Ναι, μεν ο κόσμος εδώ δεν θα με αντιμετωπίσει με ευθύ ρατσισμό, φαινομενικά δεν θα με αντιμετωπίσει σαν κάποιον ξένο που δεν ανήκει, αλλά και πάλι σαν μετανάστης ή μετανάστρια νιώθεις ότι δεν είσαι 100%, δεν ανήκεις 100% στη χώρα που μετανάστευσες. Και με τον ίδιο τρόπο όταν πας πίσω στην πατρίδα σου, στη συγκεκριμένη περίπτωση όταν πας πίσω στην Ελλάδα, πάλι νιώθεις ότι κάτι έχει αλλάξει μέσα σου και πάλι δεν ανήκεις 100%. Δηλαδή, όταν μεταναστεύεις είσαι λίγο σε μια ενδιάμεση κατάσταση που δεν ανήκεις στη μία χώρα, αλλά δεν ανήκεις και στην άλλη 100%. Ναι, μεν έχεις πιο πολλές επιρροές και άλλες εμπειρίες από τη χώρα που ήρθες, αλλά και πάλι επειδή μετανάστευσες, κάτι έχει αλλάξει μέσα σου. Και αυτό είναι πολλές φορές που στους μετανάστες δημιουργεί λίγο μία μοναχικότητα, το ότι δεν μπορεί κάποιος να σε καταλάβει τόσο εύκολα, όχι επειδή δεν θέλει ή επειδή είναι ρατσιστής, απλά επειδή είσαι διαφορετικός, οπότε δεν μπορώ να σε σχετιστώ με αυτό ακριβώς που μου λες εσύ. Και αυτό το έχω παρατηρήσει σχεδόν σε όλους τους μετανάστες που έχουμε συναναστραφεί εδώ στο Λίβερπουλ, το ότι ναι μεν άνοιξαν οι ορίζοντές τους όταν ήρθαν εδώ, αλλά και όταν πάνε πίσω πάλι δεν κολλάνε 100% με την κουλτούρα. Θέλεις να μοιραστείς πράγματα τα οποία συμβαίνουν στη δουλειά σου με ανθρώπους που έχουν μείνει πίσω στην Ελλάδα, αλλά επειδή ακριβώς δεν υπάρχει αυτή η αντιστοίχηση εμπειριών, υπάρχει λίγο αυτό το χάσμα, οπότε όπως και να το κάνεις, κάπου λίγο χάνεσαι στη μετάφραση. Και εδώ τώρα έχω αναφέρει όλα τα κακά του κόσμου, θα νομίζω ότι μισώ την Ελλάδα, ότι δεν μου αρέσει καθόλου ή ότι θεωρώ ότι η Αγγλία είναι ένας παράδεισος, αλλά αυτό δεν ισχύει, γιατί όταν μεταναστεύεις σε μια άλλη χώρα και έχεις δοκιμάσει το πώς ζουν οι ντόπιοι, πώς τρώνε οι ντόπιοι, τι πιστεύουν οι ντόπιοι, αρχίζεις και καταλαβαίνεις τι έχεις αφήσει πίσω σου. Δεν είναι κακό, δεν είναι καλό, είναι απλά ουδέτερο, γιατί όταν μεταναστεύεις είναι στην ουσία σαν να απομακρύνεσαι από την κατάσταση στην οποία βρισκόσουν πριν και πλέον την βλέπεις από μια πιο μακρινή οπτική, μπορείς να τη δεις καλύτερα δηλαδή, ως έχει. Άρα ναι μεν απομακρύνοντας τον εαυτό μου από την Ελλάδα, κυριολεκτικά έχω βρει ποια είναι τα μειονεκτήματα του να ζεις στην Ελλάδα,
Αλλά από τη στιγμή που απομάκρυνα τον εαυτό μου από την Ελλάδα, κατάλαβα και ποια είναι τα θετικά που είχα στην Ελλάδα, τα οποία πλέον τα βρίσκω λίγο πιο δύσκολα. Όπως για παράδειγμα το κλασικό, ο καιρός, το φαγητό και κυρίως η παρέα. Αυτό το παρεΐστικο, το ότι έχω μία ώρα διαθέσιμη, πάμε να πιούμε ένα καφέ, όπου να είναι, ακόμα και στο χέρι. Εδώ τα κάνεις όλα λίγο με ραντεβού, ρε παιδί μου, γιατί υπάρχει πολύ structured το πώς είναι η μέρα σου μέσα στη βδομάδα. Το οποίο το καταλαβαίνω, απλά πολλές φορές θέλεις και αυτό το οικείο, θέλεις να μοιραστείς εμπειρίες με άτομα που έχουν τις ίδιες εμπειρίες με σένα, ώστε να σε καταλάβουν. Υπάρχει αυτό το barrier της γλώσσας πολλές φορές που έχεις ξεχάσει λίγο τα ελληνικά, έχεις ξεχάσει λίγο τα αγγλικά και προσπαθείς μέσα σε όλο αυτό να συνεννοηθείς. Γιατί μην νομίζεις ότι όταν μεταναστεύεις και είσαι δίγλωσσος επίσημα ότι είσαι άπτεστος και στις δύο γλώσσες. Που είσαι. Απλά συμβαίνει κάτι μαγικό. Όταν μεταναστεύεις, ξεχνάς κάποιες λέξεις ή το πώς λες κάποια πράγματα στη μητρική σου γλώσσα, αλλά και ξεχνάς και κάποιες λέξεις και φράσεις στην άλλη γλώσσα και μετά φτιάχνεις τις δικές σου, που δεν σε καταλαβαίνει κανένας. Οπότε, ξέρω ότι ήταν ένα χαοτικό βίντεο, αλλά εν κατακλείδη αυτό που θέλω να σου περάσω σε αυτό το βίντεο, πάνω απ' όλα, είναι να ταξιδέψεις. Να ταξιδέψεις όσο δεν μπορείς και ξέρω ότι είναι δύσκολο και δεν είναι προσβάσιμο για όλους, αλλά αν μπορείς έστω και 10 ευρώ το μήνα να βάζεις στην άκρη ώστε να μπορείς να μαζέψεις χρήματα να πας ένα ταξίδι σε οποιαδήποτε χώρα, να το κάνεις. Το συστήνω ανεπιφύλακτα και αν δεν αποφασίσεις να μεταναστεύσεις σε μια άλλη χώρα έστω και για 2-3 χρόνια, να το κάνεις. Είναι life changing και σου δίνει μια οπτική όχι μόνο για τη χώρα που άφησες, όχι μόνο για τη χώρα στην οποία μετανάστευσες, αλλά και για τον ίδιο στον εαυτό. Πώς δηλαδή αντιμετωπίζεις καινούργιες καταστάσεις, πώς είσαι σε ένα ξένο περιβάλλον, πώς συμπεριφέρεσαι με ξένους ανθρώπους, πώς αντιμετώπισες κάποιες δυσκολίες που νόμιζες ότι ποτέ δεν θα μπορούσες να τις ξεπεράσεις. Πώς τρώνε κάποιοι άνθρωποι, πώς μιλάνε κάποιοι άνθρωποι, τι αίσθημα έχει ο κόσμος, τι πιστεύει, γιατί το πιστεύει. Και όταν πλέον ταξιδέψεις τόσο πολύ, τότε μόνο καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο και τότε μόνο καταλαβαίνεις ότι είμαστε όλοι μοναδικοί και είμαστε όλοι το ίδιο σημαντικοί, δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Οπότε αν πάρεις ένα πράγμα από αυτό το βίντεο είναι ταξίδεψε, γιατί θα σου ανοίξει το μυαλό σου, θα δεις τα πράγματα με μια άλλη οπτική και μόνο καλό θα σου κάνει, δεν θα σε κάνει χειρότερο άνθρωπο. Πιστεύω δηλαδή. Αυτό ήταν το βίντεο, χαοτικό, χαλαρό, λίγο σοβαρό, αλλά κατά τα άλλα καλά. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο, πατήστε το like αν σας άρεσε, γράψτε στα σχόλια ποια είναι η δική σας εμπειρία αν ζείτε στο εξωτερικό και αυτά. Πολύ αγάπη και να είστε άνθρωποι. Αυτό. Bye!